Ονομάζομαι Μαρία, είμαι 20 ετών, είμαι διαμεσολαβήτρια υγείας στο Κέντρο Εκπαίδευσης Προαγωγής Υγείας στο Ρωμά, στο Δήμο Χαλανδρίου, στα πλαίσια του προγράμματος Roma Health Care. Εκπαιδεύτηκα 2 χρόνια, τον τελευταίο 1 χρόνο εργάζομαι κανονικά. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που μου δόθηκε αυτή η ευκαιρία να μπορώ να βοηθήσω και εγώ την κοινότητα από την οποία προέρχομαι και να μπορώ να τους διασυνδέω με τα νοσοκομεία, τους γιατρούς και να τους παρέχω και εγώ τις πληροφορίες που ξέρω και έχω εκπαιδευτεί. Επίσης μου άρεσε που στα πλαίσια του προγράμματος ταξίδεψα και σε άλλες χώρες και γνώρισα ανθρώπους που κάνουν τα ίδια πράγματα με μένα. Εδώ στο Κέντρο Προαγωγής Υγείας κάνουμε 2 πράγματα. Διασυνδέουμε τους ανθρώπους και κλείνουμε τα ραντεβού τους σε ιατρούς και νοσοκομεία και κάνουμε δράσεις και ενημερώσεις πάρα πολλές φορές μέσα στο μήνα για την θεματική που έχουμε διαλέξει και κυρίως σε παιδιά και γυναίκες. Εδώ είναι ο χώρος που γίνονται οι εξετάσεις και οι εμβολιασμοί και εδώ είναι ο χώρος που γίνονται οι ενημερώσεις στα παιδιά και στις γυναίκες. Εδώ είναι ο χώρος που πραγματοποιούνται οι εκδηλώσεις. Θα ήθελα να ευχαριστήσω το Δήμο Χαλανδρίου και το πρόγραμμα για την εμπειρία που μου έδωσε και θα ήθελα να πιστεύω πως η διαμεσολάβηση υγείας δεν θα σταματήσει εδώ. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να συνεχιστεί και σε όλους τους Δήμους. Γιατί η κοινότητά μας αντιμετωπίζει πρόβλημα στην πρόσβασή της στο σύστημα υγείας. Σας ευχαριστώ πολύ.